πωλήσεις της εταιρείας είναι διπλάσεις από πέρσι, που πέρσι είχαμε ούτε 700 με εξουσουάρ μαζί, είναι εύκολο να είναι 1500, όταν το 12 είχαμε 8.500. Έτσι. Λοιπόν, μπορεί άνετα να βγει η εταιρεία, γιατί τα έξοδα έχουν μαζευτεί, η ΔΕΗ έχει μαζευτεί, πληρώνουμε πολύ πιο λίγα από ό,τι είχαμε και τα έξοδα έχουν μαζευτεί. Το θέμα είναι όμως ότι εγώ δεν είμαι μάγος, πρόεδρε. Και πρέπει να το ακούσουν όλοι. Αν το πρακτορείο ή και οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί μεμονωμένοι, πέρσι είχαμε ένα 5%, το 12 είχαμε ένα 30% και μεμονωμένους. Είχαμε, να φανταστείτε, 290 με τη χρονιά όλη, 350 άτομα που ήρθαν μόνοι τους και ψωνίζαν μόνοι τους, χωρίς πρακτορία. Πέρσι δεν είχαμε ούτε 30. Έτσι. Αυτό όμως οφείλεται και στον πόλεμο. Ορίστε. Αυτό όμως οφείλεται και στον πόλεμο του δουλεύει. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι μάγος. Αν και φέτος δεν έρθει κόσμος, δεν νομίζω μόνο η ΕΤΙΚΑ. Και πολλοί άλλοι συνάδελφοι δεν θα μπορέσουν να αντέξουν. Και πρέπει να είμαι ξεκάθαρος. Του χρόνου θα είμαστε εδώ και θα λέμε για λύση της εταιρείας. Αν συνεχιστεί ακόμα φέτος έτσι, η εταιρεία μπορεί να μην χρωστάει ούτε σε δημόσιο, γιατί εντάξει ανταποκρίνεται από τα λεφτά του ΤΕΗ, έτσι, και τις υποχρεώσεις που έχει, αλλά αν πάει ακόμα φέτος έτσι, εγώ πρέπει να ζητήσω τέλος της χρονιάς λύση της εταιρείας. Ούτε θα βάλω δικά μου λεφτά, ούτε εσείς θα βάλετε λεφτά, γιατί δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Τα έσοδα 380.000 που έχει έξοδα, άμα δεν βγουν, φυσικά δεν πρόκειται να τα βάλει καθένας από την τσέπη του. Πρόεδρε, αυτή είναι αλήθεια. Και θέλω να είμαι ειλικρινής. Κάνουμε μια δοκιμή, σκεφτείτε όμως να μην κάνουμε το κωδικό και να μην έρθει ο Μουζονίδης. Να περιμένουμε αυτά τα 12, τα 40 άτομα που έρχονται μεμονωμένοι. Είμαστε αναγκασμένοι να ακολουθήσουμε αυτόν τον τρόπο. Όταν οι συνάδελφοι έξω έχουν μαγαζάρες. Εμείς δεν θα πάμε με νεροπίστολα και άλλοι έχουν μπαζούκας. Όταν έχουν μαγαζάρες έξω μπαίνεις μέσα και χαίρεσαι. Αυτή είναι, πρέπει να αλλάξουμε κι εμείς. Και εγώ κάποτε ήμουν τη άποψη ότι η προσωπική επαφή με τον πελάτη, τα έχουμε πει και με τον Γιώργο πολλές φορές, είναι καλύτερη στην πώληση. Ναι, αλλά εδώ δεν γίνεται τώρα. Δεν μπορεί να πάει στο Κώστα ή στο Μάντζερ ή στο Μανάκα να δει και μετά να έρθει στην Ελλάδα να δει τα μάγαζα. Μου έχουν πει ότι τα καλή, αλλά δεν φαίνεται. Αλλιώς θα δείξει ένας χώρος μεγάλος και θα δείξει ότι είναι και μια επιχείρηση. Μπορεί η ΕΔΙΚΑ να είναι γνωστή στη Ρωσία, να έχει μια επωνυμία, αλλά πρέπει και εμείς να βοηθήσουμε πάνω σε αυτό.